Τα φάρμακα στην οστεοπόρωση. Έχουμε με την μηνοπαυσιακή οστεοπόρωση από χρόνια χρήση κορτικοειδών και τη γεροντική. Στην φαρμακευτική φαρέτρα έχουμε σαφώς ασβέστιο με βιταμίνη Δ, φθορίουχο νάτριο, γρανελικό στρόντιο, τα διφωσφωνικά άλατα, την καλιστονίνη και την παραθορμόνη, και στην μετρινοπαυσιακή θεραπεία ορμονικής υποκατάστασης, δηλαδή ιστρογόνα, γοναδομιμητικά, ραλοξιφένη και την πολώνη. Σχετικά με την καλιστονίνη, αντένυξη καταστάσεις με υποασβεστιαιμία, αναστέλει τους αιοκλάστες και αυξάνει την συγκέντρωση ενδορφινών. Ενδείξεις: νεοπλασίες με υπερασβεστιαιμία, νόσος Paget με υπερασβεστιαιμία, σοβαρή μεταμηνοπαυσιακή οστεοπόρωση. Δεν υπάρχει ένδειξη ότι παίζει ρόλο στα κατάγματα ισχύου. Εν τούτης, συν της άλλης, σχηματισμός αντισωμάτων με χρόνια χορήγηση σε πρόσφατα κατάγματα οστεοπορωτικά που προβλέπεται να μείνει κλινήρης στους ασθενείς, υπάρχει ενέσιμη μορφή καλιστονίνης. Η παραθορμόνη έχει ένδειξη σε μεταμηνοπαυσιακή οστεοπόρωση, αλλά αποκλείεται σε καταστάσεις με υπερασβεστιαιμία. Το σκεύασμα είναι το Preotact. Εάν αυξημένη αλκαλική φωσφατάση, ιστορικό οστητικής ακτινοβολίας, υπατική ανεπάρκεια, οξεία ή χρόνια νεφρική ανεπάρκεια, αντένδειξη της παραθορμόνης. Το Συνακαλσέτ είναι ασβεστιομιμητικός παράγοντας. Έτσι, αν έχουμε σε έδαφος χρόνιας νεφρικής ανεπάρκειας υψηλή παραθορμόνη, το χορηγούμε για να μειώσουμε την παραθορμόνη, και αν έχουμε CA παραθυροειδών, το χορηγούμε για να μειώσουμε το ασβέστιο. Το σκεύασμα είναι το Μιμπάρα. Το φθορίουχο νάτριο ενεργοποιεί τους οστεοβλάστες για να αυξηθεί η οστική μάζα και ενδυναμώνει τους οστικούς κρυστάλλους. Δεν νομίζω να βοηθά στο να σχηματιστεί η αρχιτεκτονική οστική όπως είναι αρρώστο. Το στρόντιο, καταστολή οστεοκλαστών, ενεργοποίηση οστεοβλαστών, όπως και το φθορίουχο νάτριο, αύξηση οστικής μάζας. Η αρχιτεκτονική του οστού, η τεριπαρατίδη, το φορστέο προγεμισμένου τύπου πένα στα 3 ml, και τα διφωσφωνικά. Τα διφωσφωνικά έχουν 3 ενδείξεις: νεοπλασίες με συμμετοχή οστών, άρα αυξημένη αλκαλική φωσφατάση, υπερασβεστιαιμία από νεοπλασία, νεοπλασία μαστού με οστικές μεταστάσεις, νεοπλασία αιματολογική, πολλαπλό μυέλωμα, και οστεοπόρωση από κορτικοειδή. Δηλαδή θα πρέπει να παίρνει πάνω από 7,5 mg πρεδνιζολόνη την ημέρα. Πρεδνιζόνη. Λοιπόν, η ρισεδρονάτη, το ακτονέλ, έχει ένδειξη σε οστεοπόρωση από κορτικοειδή. Η παμινδρονάτη είναι το αρέντια, έχει ένδειξη σε νεοπλασία μαστού με οστικές μεταστάσεις, πολλαπλό μυέλωμα. Η κλοδρονάτη, το μπονέφος ή ο στακ, έχει ένδειξη σε υπερασβεστιαιμία από νεοπλασία. Το υπανδρονικό οξύ είναι το μπονδρονάτ, ένδειξη σε νεοπλασία μαστού, οστικές μεταστάσεις και υπερασβεστιαιμία από νεοπλασία. Και το μπονβίβα έχει ένδειξη οστεοπόρωση από κορτικοειδή. Το ζολεδρονικό οξύ, το ζομέτα, έχει ένδειξη σε οστικές μεταστάσεις, πολλαπλό μυέλωμα, νεοπλασία μαστού, υπερασβεστιαιμία από νεοπλασίες. Η ετιδρονάτη έχει ένδειξη στην νόσο του Paget. Η αλενδρονάτη μαζί με χολικαρσιφερόλη, το φωσαβάντς δηλαδή, έχει ένδειξη σε χαμηλή αποδεδειγμένη συγκέντρωση βιταμίνης Δ σε οστεοπόρωση από κορτικοειδή. Αυτά.